σαλπάρω με τα όνειρά μου στον κόσμο πετάω. Άιντε, αλε, αλε, φεύγω, πετάω στα αστέρια πάνω εδώ, τα όνειρά μου πάω. Ποιο Eurovision? Μου άρεσαν και το δίδυμο οι κοπελίτσες. Η Δύναμης. Καλά, η Δύναμης, πολύ ωραία. Οι ευτυχισμένες του διαγωνισμού είναι οι Δύναμης, γιατί δεν τις γνωρίζαμε. Δεν τις και τις γνωρίζαμε μάθαμε. και ήταν πολύ καλές. Καριέρα. Δες λίγο αυτές που θα κάνουν live. Αυτές όμορφες. Όχι αυτό το κομμάτι. Περίμενε. Εκεί κουνάνε μαλλιά, φόρμες, γίνεται δουλίτσα. Περίμενε. Πιάστε λίγο μετά. Και αυτό πολύ καλό. Μη χειρότερα. Περίμενε. Εμένα μου άρεσαν αυτές. Δεν τις το είχα. Το παπούτσι σου άρεσε αυτό? Και Κοίτα εδώ, λίγο Ρουσλάνα. Απλά αν έβγαινε αυτό, τι θα λέγαμε την επόμενη μέρα? Πάμε πάλι με ξένο τίτλο, ποπάκι, κανένα Ελλάδα πουθενά. Δώσε τώρα μπαίνει. Περίμενε. Δεν έχει τώρα. ναι. Μ' αρέσει όλο το θέμα. Όχι, δεν είναι αυτό το σημείο που έλεγα. Μπαίνει μια κάτι Και χορεύουν εκεί, κουνάνε μαλλιά. Παιδιά, μια Μια χαρά είναι νευρικά, το τραγουδάκι. κορμιά. Και μέσα στη σκηνή, στο Christmas Theater, μου είπαν ότι τη μεγαλύτερη ανταπόκριση την είχαν οι Δύναμες. Το λέω. Άμα έχεις κριτήριο τηλεθεατή, ευχαριστώ πολύ. Εγώ τις κοπέλες ούτε που τις ήξερα. Τις βλέπω στην αρχή στο βίντεο που λένε είμαστε ένα γυναικείο γκρουπ και πρώτη φορά θα πάει γυναικείο γκρουπ από την Ελλάδα. Δεν τις ήξερα. Και είδα αυτό και λέω ήταν πολύ καλές. Και έχει πολύ ωραίο κουπλέ, το ρεφρέν λίγο το χαλάει. Και το έχουν γράψει μόνες τους. Με μπαμπά διάσημο πιανίστα στην Ουκρανία και μαμά Μάλιστα. η οποία είναι τενόρος και δεν ήθελαν με τίποτα μας στη Eurovision. Τις έχουν αποκληρώσει, για να καταλάβεις. Ναι. Βέβαια, πού να Λοιπόν, Υπάρχει Γιαννάκη πρίκα, δηλαδή. μου, ευχαριστούμε. Δικό σου σχόλιο. Βικτόρια, πριν πει σχόλιο, εμένα μ' άρεσαν τα δύο κορίτσια του Δύναμης. Μου άρεσαν. Η αδερφή Δίνα. Ωραία ήταν. Μου άρεσαν. Δηλαδή, μου άρεσαν ελάχιστα κομμάτια. Αυτές τις ξεχώρισα. Σωστό. Γιατί είχαν ύφος τραγουδιού, ήταν μέσα έτσι σύγχρονο, το υποστήριξαν πολύ ωραία, με μέτρο, χωρίς υπερβολές, χωρίς ακρότητες. Ήταν πολύ ωραίο. Αλλά Αντρέα μου, να στέλναμε σαν Ελλάδα, πολύ ωραία τα κορίτσια, αλλά είναι κομμάτι της Eurovision, μας εκπροσωπεί, Βικτόρια, αυτή η μουσική. Μα τέτοια κομμάτια, δηλαδή. My baby, I got power, I got flowers in my bed. And I don't need your millions, I have billions of all that. Of all that. I'm not feeling bad. Η Δύναμης έκανε το μεγαλύτερο χαμό, σχεδόν ό,τι έκανε και η Μαρίνα Σάτι. Έπεσε το στάδιο εκείνη την ώρα. Ναι. Και αμέσως μετά ήταν η Κλαβδία και λίγο πιο κάτω η Ευαγγελία. Έχουμε να δούμε και την κατάταξη. Και να πάω στον Αντρέα, να μας πει και ο Αντρέας την άποψή του. Πώς σου φάνηκε το τραγούδι? Όντως ήταν από τα καλύτερα. Βέβαια και οι Dynamics ήταν πολύ καλές. Που θα μπορούσαν να σε αυτό το Και φάνηκε και μέσα στο χώρο ότι είχαν το μεγαλύτερο, νομίζω, χειροκρότημα οι Dynamics. Ναι. Όταν ανέβηκε η Κλαβδία, είχε παλμό το στάδιο. Ναι, είχε. Η Κλαβδία με την Ευαγγελία θεωρώ ότι είχαν τον ίδιο παλμό, αλλά και πολύ λίγο κοντά στην περισσότερο ομολογία, οι Dynamics. Α, ναι. Επίσης, Αυτό άρεσε στον κόσμο. Τι να κάνουμε? Δηλαδή, Μια ερώτηση προς όλους. Μια ερώτηση προς όλους. Υπήρξε καλύτερο? Όχι, για μένα ήταν κακά τα τραγούδια. κατά εμένα υπήρξε. Μπορεί να Υπήρξε ήταν το τραγούδι που ήταν σίγουρο ότι θα Ποιο ήταν πολύ ήταν αυτό καλά. που διέφυγε από όλους μας? Ποιο ήτανε? Ήτανε με τις δύο καλύτερο. κοπέλες. Ξέχασα τώρα το όνομά τους. Οι Dynamics, ναι. Ήτανε και μέσα στην αίθουσα έγινε πανικός όταν εμφανίστηκα στη σκηνή, περισσότερο και από την Ευαγγελία που ήταν το άλλο φαβορί. Και ήταν ένα τραγούδι καθαρά γυροβεζινιακό και με ήχο που δεν έχουμε ξανακούσει στη Eurovision. Ήταν... δεν είναι. My baby, I got power, I built towers with my heart. I rise up like a flower standing tall and I just play my part. Μιχάλη μου, ξέρεις ποιες είχαν πολύ θετικά σχόλια και εμένα μου άρεσαν πολύ, οι Δύναμης που λέμε. Οι δύο αδελφές, οι οποίες τελικά εγώ περίμενα θα ήταν τρίτες, να σου πω την αλήθεια, αλλά τελικά ήταν τέταρτες στην κατάταξη από ό,τι είδα μετά. Πώς σου φάνηκαν?
Πώς τα καταλαβαίνετε καλύτερα, αλλά έτσι όπως το εξήγησες, κατανοητό. Πάντως πήρανε το μεγαλύτερο χειροκρότημα μέσα στην αίθουσα. Αλήθεια. Ναι, επειδή μάλλον δεν τις ξέρανε κιόλας. Όχι, η Κλαβδία. Και η Κλαβδία, αλλά νομίζω. Τους άρεσε πολύ αυτό που έβγαλαν οπτικά. Και ένα συγκρότημα που δεν το ήξερε κανείς, ήθελε λίγο ο κόσμος να. Υπήρχαν τραγούδια διάφορα άλλα που ήταν πιο γυροβιζιονικά, όπως το Dynamis. Αυτό που ήταν με τα δύο κορίτσια, μου άρεσε και αυτό. Όντισι είναι. Dynamis είναι τα κορίτσια. Όντισι. Αυτό λοιπόν είναι πολύ φεστιβαλικό τραγούδι, αλλά νομίζω ότι είναι μια συνταγή που μας άρεσε γιατί έχει περάσει και έχει ξαναπεράσει. Η αλήθεια είναι αυτή, ότι τα δύο κορίτσια αυτά. Και πήραν και πάρα πολύ μεγάλο χειροκρότημα. Εγώ επειδή ήμουν και ήσουν και εσύ Μπέση και ήμασταν και μαζί με τον Πάνο στον εθνικό τελικό. Είχαν μέτρο. Ακριβώς. Είχαν μέτρο και πήραν και το μεγαλύτερο χειροκρότημα. Ήταν μετρημένες, συμμετείχαν με ψυχή, αλλά με μέτρο. Όχι με υπερβολές, όχι με το. Αχ, να το ξέρεις και κάνεις ακρότητες. Ήτανε. Εγώ πιστεύω ότι μαζί με αυτό που βγήκε ήτανε. Εγώ αυτά τα δύο ξεχώρισα. Ναι. Κοίτα, εγώ είχα και το βάλε της Ευαγγελίας, να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή, εγώ είχα την Ευαγγελία, είχα την Κλαβδία και τις Dynamis. Αυτά τα τρία. Είναι πιασάρικο Euro. Σύνδεση. Θέλω να καλησπερίσω δύο κορίτσια που εμένα μου άρεσαν πάρα πολύ. Μιλάω για τις Dynamis. Μιλάω για την Ελένη και τη Μαρία Ντίνα που τις έχουμε μαζί μας. Να τις καλωσορίσω στην παρέα του Καλύτερα δεν γίνεται. Σας έστειλα και μήνυμα. Πείτε άμα λέω ψέματα και σας έγραψα είστε φανταστικές. Καλησπέρα πολύ. Καλησπέρα καταρχάς. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση και ευχαριστούμε πολύ για το μήνυμα, ναι. Κορίτσια, καλώς ήρθατε. Και εσείς και το Odyssey ήσασταν πάρα πολύ καλές. Πραγματικά μου αρέσατε πάρα πολύ. Μου άρεσε ο ήχος σας πάρα πολύ. Μου άρεσε η κίνησή σας. Είναι ένας πολύ... Και το συζητούσαμε και με το Θάνο που είναι βετεράνος και του θεσμού και γενικότερα στη μουσική. Είχαν πάρα πολύ και έχουν ένα πολύ φρέσκο ήχο τα κορίτσια. Και εγώ τα γνώρισα τα κορίτσια μέσα από μια εκπομπή από τη ΣΕΡΤ, ναι, που μιλήσανε για τα δύσκολα χρόνια με τους αυστηρούς γονείς. Ναι. Και τις κατάλαβα, τις ένιωσα και γενικά ήρθα πιο κοντά τους γιατί δεν έτυχε να δω άλλες συμμετοχές και τις είδαμε πάρα πολύ έτσι, καλύτερο φιλικό προφίλ και όντως μου άρεσαν πάρα πολύ και εμένα. Προέρχεστε από μουσική οικογένεια, αλλά πείτε τα εσείς καλύτερα. Έτσι ακριβώς είναι. Το έπεσε, αλλά εκεί που το στάδιο απογειώθηκε ήταν όταν μπήκαν τα δύο κορίτσια που μίλησαν πριν από λίγο. Οι Dynamis, ναι. Όπου πραγματικά νόμιζα ότι το στάδιο δεν θα μας αντέξει. Αλήθεια. Ήταν νομίζω αυτό το οποίο ζήσαμε εμείς μέσα, αυτό που ζούσαμε μέσα, επειδή μετά είδα και το βίντεο στο σπίτι, δεν μεταδιδόταν από την τηλεόραση. Ούτε της Ευαγγελίας, ούτε των Dynamis. Ήταν πραγματικά...